Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε με χαρά στην απόψινή μας εκδήλωση. Λέγομαι Καταρίνα Ταβαντζή, είμαι επιμελήτρια χαρακτική στην Εθνική Πινακοθήκη και έχω επιμεληθεί την έκθεση των 80 χαρακτικών της σειράς Los Caprichos του Φραντσίσκο Γκόγια. Θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον δόκτορα Γιάννη Ευσταθόπουλο, διδάσκοντα κλασικής κιθάρας στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, ο οποίος και μας έπαιξε το πρώτο κομμάτι εμπνευσμένο από την αυτοπροσωπογραφία του Γκόγια, καθώς και τους τελειόφοιτους κιθαριστές του τμήματός του, για τη χαρά και την τιμή που μας κάνουν να είναι εδώ απόψε μαζί μας. Όταν ο κύριος Ευσταθόπουλος επικοινώνησε μαζί μας για να μας προτείνει την ιδέα μιας συναυλίας κλασικής μουσικής του συνθέτη Μάριο Καστελνόβο Τεντέσκο, εμπνευσμένης από το Καπρίτσος του Φραντσίσκο Γκόγια, με αφορμή την ομώνυμη έκθεση, δεχθήκαμε χωρίς κανένα δισταγμό. Η Εθνική Πινακοθήκη, η οποία περιλαμβάνει στα ερευνητικά της πεδία την ανάδειξη των σχέσεων μεταξύ των έργων της και άλλων διαφορετικών μορφών τέχνης, ενδιαφέρθηκε αμέσως για τη διερεύνηση του τρόπου με τον οποίο ένας συνθέτης κλασικής μουσικής του δεύτερου μισού του 20ου αιώνα μετέτρεψε τη χαρακτική εικόνα ενός κορυφαίου χαράκτη του τέλους του 18ου αιώνα σε μουσική χειρονομία και πώς συνομίλησε με το ενοιολογικό περιεχόμενο των έργων του Γκόγια. Όπως θα ακούσουμε και θα δούμε, πρόκειται για μια σχέση που δεν περιγράφει απλώς αφηγηματικά τις σκηνές, αλλά γίνεται ερμηνευτική, αποδίδοντας μουσικά τις ψυχολογικές και ηθικές πτυχές, την ηρωνία και το σαρκασμό, τη σκοτεινή στοχαστικότητα των έργων του Γκόγια. Πριν δώσω το λόγο στον κύριο Ευσταθόπουλο, που θα μας μιλήσει σαν ειδικός επί του θέματος για τον Καστελνόβο Τεντέσκο και το σπουδαίο μουσικό έργο Opus 195, που συνέθεσε το 1961, εμπνευσμένος από το Καπρίτσος, θα ήθελα να κάνω μια μικρή εισαγωγή σχετικά με τα αυθεντικά χαρακτικά που θα δείτε να προβάλλονται στην οθόνη, ενώ θα παίζονται τα αντίστοιχα έργα για κιθάρα. Όσοι από εσάς έχουν δει την έκθεση και πολύ περισσότερο όσοι έχουν παρακολουθήσει τις ξαναγήσεις που προτείνονται, θα γνωρίζουν ότι μια από τις ιδιαιτερότητες της συγκεκριμένης έκθεσης είναι η παρουσίαση των χαρακτικών σε θεματικές ενότητες, οι οποίες στόχο έχουν να αναδείξουν το ρηξικέλευθο χαρακτήρα με τον οποίο ο Γκόγια προσέγγισε καθένα από τα ζητήματα που τον απασχόλησαν. Τα Los Caprichos, που ο Φραντσίσκο Γκόγια δημιουργεί κατά τη διετία 1797-1798 και δημοσιεύει στις αρχές του 1799, αποτελούν έναν σταθμό της ευρωπαϊκής χαρακτικής από άποψη όχι μόνο εικαστική, αλλά και ιδεολογική. Τα 87 χαρακτικά που ο καλλιτέχνης έχει φιλοτεχνήσει χρησιμοποιώντας οξυγραφικές τεχνικές, απλή ή στυλβωμένη οξυγραφία και ακουατίντα, δεν αποτελούν απλά ένα αισθητικό εγχείρημα. Ο ρηξικέλευτος χαρακτήρας τους εδράζεται στην κοινωνική και πολιτική κριτική που ασκεί ο Γκόγια, ο οποίος στρέφεται ενάντια στις δομές εξουσίας, τις διανοητικές αγκυλώσεις και τις ηθικές υποκρισίες της ύστερης ισπανικής κοινωνίας του 18ου αιώνα. Τα 16 χαρακτικά που θα δούμε απόψε, από τα 24 συνολικά που έχουν εμπνεύσει τον Καστελνόβο Τεντέσκο, αντιπροσωπεύουν όλες σχεδόν τις ενότητες της έκθεσης, οι οποίες κινούνται γύρω από έναν κεντρικό άξονα, τη σύγκρουση μεταξύ του ορθού λόγου και του ορθολογισμού. Το πιο εμβληματικό χαρακτικό της σειράς, El sueño de la razón produce monstruos, ο ύπνος της λογικής γεννά τέρατα, συνοψίζει την οξία κριτική που οι οπαδοί του διαφωτισμού, στους οποίους ανήκει ο Γκόγια, ασκούν προς το σκοταδισμό που μαστίζει τις χαμηλότερες κυρίως κοινωνικές τάξεις. Όταν η λογική αποκοιμιέται, το σκοτάδι της άγνοιας απελευθερώνει τις πιο σκοτεινές ανθρώπινες παρορμήσεις. Τη δεσιδαιμονία, τις μαγικές και αποκρυφιστικές πεποιθήσεις, την πίστη σε μάγισσες, δαίμονες και υπερφυσικές δυνάμεις. Στην ενότητα παιχνίδια γοητείας, η ανθρώπινη υποκρισία στυλιτεύεται μέσα από ζευγάρια που φλερτάρουν, υιοθετώντας πόζες ευγένειας, ανταλλάσσοντας όμως βλέμματα που υπονοούν περισσότερα από όσα δηλώνουν, εγκλωβισμένα σε προκαθορισμένους ρόλους.
Μια γλώσσα της ευπρέπειας, μέσω της οποίας το φλερτ δεν παρουσιάζεται ως ανταλλαγή αυθόρμητης συναισθηματικής έκφρασης, αλλά ως σκηνοθετημένη κοινωνική πράξη που συγκαλύπτει σχέσεις συμφέροντος, επιθυμίας ή εξουσίας. Η ενότητα πρόσωπα και προσωπία πραγματεύεται το ζήτημα της κοινωνικής υποκρισίας μέσα από τα εικονογραφικά εργαλεία της μάσκας και της κυριολεκτικής και μεταφορικής μεταμφίεσης. Μέσα από μια ενδιαφέρουσα αντιστροφή των ενιών πρόσωπο και προσωπείο, ο Γκόγια παρουσιάζει έναν κόσμο υποκρισίας, όπου οι άνθρωποι αποκρύπτουν τις προθέσεις τους, επιτελώντας κοινωνικούς ρόλους που δεν αντιστοιχούν στην εσωτερική τους αλήθεια, και όπου ο μόνος τρόπος για να αποκτήσει κανείς πρόσβαση σε αυτή την εσωτερική αλήθεια είναι μια σωστά διαλεγμένη μάσκα. Στην ενότητα «Γυναίκες του δρόμου», το θέμα της πορνείας παρουσιάζεται όχι ως μεμονωμένο ηθικό παραστράτημα, αλλά ως σύμπτωμα ενός βαθιά υποκριτικού κοινωνικού συστήματος. Ο Γκόγια σχολιάζει επικριτικά αυτό το σύστημα εμπορευματοποίησης του γυναικείου σώματος, με τη φιγούρα της γριάς προξενήτρας να εμφανίζεται συχνά ως συνένοχη, μαθαίνοντας στο νεαρό κορίτσι τα μυστικά του επαγγέλματος ή επιτηρώντας και οργανώνοντας τη συναλλαγή. Σε μια κοινωνία η οποία καταδικάζει δημόσια την πορνεία, ενώ την παράγει και την καταναλώνει συστηματικά, τα φτωχά κορίτσια λειτουργούν ως αντικείμενα εκμετάλλευσης, βρίσκοντας κάποτε ένα τραγικό τέλος. Εδώ ο Γκόγια δεν καταδικάζει την επιθυμία, αλλά την ψευδοηθική που τη δαιμονοποιεί, ενώ ταυτόχρονα την εκμεταλλεύεται. Ο Γκόγια καταγγέλνει επίσης θεσμούς, η ιερότητα των οποίων θεωρούνταν ανδιαφεσβήτητη. Η Εκκλησία εμφανίζεται συχνά μέσα από τερατόμορφες αρπακτικές φιγούρες μοναχών, σύμβολα πνευματικής αδράνειας και ακολασίας, να επιδίδονται σε ολονύκτιες συνοποσίες, ενώ στο φως της ημέρας υιοθετούν την πρακτική του ξύλινου λόγου. Η αριστοκρατία γελιοποιείται ως άδεια από ουσιαστική ηθική ή πνευματική αξία, με τους διεφθαρμένους ραδιούργους ή κομπογιανίτες παλατιανούς, όπως ο Κόντε Παλατίνο, ο οδοντογιατρός των ανακτόρων, ή ακόμη τους αδιάφορους για τα καθήκοντά τους κρατικούς λειτουργούς. Ο γάμος παρουσιάζεται ως οικονομική συναλλαγή, ιδίως εις βάρος των γυναικών, ενώ σε κάθε περίπτωση το στοιχείο της παραμόρφωσης και του ζωομορφισμού εκφράζουν συχνά τα κατώτερα ζώδια ένστικτα της ανθρώπινης φύσης. Μιλώντας για ζωομορφισμό, ιδιαίτερα χαρακτηριστική είναι η ενότητα γαϊδρολογήματα, με μια σειρά από φιγούρες γαϊδάρων που δρούν ως άνθρωποι, διαβάζουν, διδάσκουν ή εξετάζουν ως γιατροί. Σύμβολα ανεστραμμένης αυθεντίας, στην πραγματικότητα αντιπροσωπεύουν την πείσμονα άγνοια, την απουσία κρίσης, την ανθρώπινη ανοησία σε όλες τις εκφάνσεις. Αυτή η θεμελιώδης αντίφαση μεταξύ θεσμικής αυθεντίας και πνευματικής κενότητας έχει αναγάγει τα γαϊδουράκια του Γκόγια σε σύμβολα της ψευδοδιανόησης, της ψευδούς αυθεντίας, της επίφασης μάθησης, στην ουσία της αμάθειας, που μεταμφιέζεται σε παιδεία, μία κατάσταση που κληροδοτείται όχι μόνο μέσω της γονεϊκότητας, αλλά και κοινωνικά, μέσω ενός συστήματος εκπαίδευσης που επιβραβεύει τη συμμόρφωση και τιμωρεί την κριτική σκέψη. Και τέλος, η ενότητα σκοτεινή κόσμη, όπου η μαγεία, μέσα από μια σειρά απεικονίσεων που χρησιμοποιούν την παραμόρφωση και τον γκροτέσκο, παρουσιάζονται όχι ως υπερφυσική πραγματικότητα, αλλά ως προϊόν άγνοιας και δυσιδαιμονίας. Μάγισσες και δαίμονες που επιδίδονται σε ξόρκια και νυχτερινά τελετουργικά, συχνή παρουσία μωρών που φαγώνονται ή προσφέρονται σαν φόρος τιμής στον ανώτερο ιεραρχικά μάγο, μαθήματα πτήσης σε σκουπόξυλα, μετατροπή ανθρώπων σε ζώα ή εφιαλτικές φιγούρες που εμφανίζονται σε νυχτερινά συνονθηλεύματα, όλα αυτά αποτελούν κατασκευάσματα της ανθρώπινης πίστης σε δυσιδαιμονικές πρακτικές και σκοταδιστικές συνέπειες του ανορθολογισμού, προορισμένα να διαλυθούν όταν η ανθρώπινη διάνοια λουστεί στο φως του ορθού λόγου. Πριν κλείσω, δύο λόγια για το τελευταίο χαρακτικό που θα δείτε απόψε, που είναι και το νούμερο 24, το τελευταίο της σειράς του Castelnuovo Tedesco, με τίτλο «Sueño della mentira» ή «Η Κωνστάντσια», όνειρο της ψευτιάς και της αστάθειας, το οποίο, αν και φέρει τον τίτλο «Καπρίτσο», δεν έχει συμπεριληφθεί στη σειρά των 80 χαρακτικών με τον ομώνυμο τίτλο και άρα δεν υπάρχει και στην έκθεση, ούτε στις συλλογές μας.
Πρόκειται για μια χαλκογραφία που ο Γκόγια χάραξε σε μια δύσκολη στιγμή της ζωής του, καθώς εκφράζει την πικρία της προδοσίας και της απόρριψης από τη δούκισσα Δε Άλμπα, με την οποία ο καλλιτέχνης διατήρησε για ένα διάστημα μια ερωτική σχέση. Σε μια ονειρική, σχεδόν σουρεαλιστική σκηνή, ανθρώπινες φιγούρες, ζώα ή συμβολικές μορφές φαίνονται να συμπλέκονται μεταξύ πραγματικότητας και φαντασίας, με έντονο το στοιχείο της κυριολεκτικής και μεταφορικής διπροσωπείας, που εμφανίζεται τόσο στο κεφάλι της δούκισσας, όσο και σε αυτό της υπηρέτριας στα πόδια της, τη στιγμή που ο Γκόγια σκύβει στην αγκαλιά της δούκισσας με αφοσίωση και λατρεία. Ένα έργο που σαρκάζει την ανθρώπινη ψευδαίσθηση και την αστάθεια, δηλαδή την ευκολία με την οποία οι άνθρωποι παρασύρονται από ψεύδι και φαντασιώσεις και που αποτελεί επίσης με τον τρόπο του έναν στοχασμό πάνω στην κοινωνική υποκρισία, τις παραπλανημένες φιλοδοξίες και τη ματαιότητα της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Συνοψίζοντας, η σημασία των καπρίτσος του Φραντσίσκο Γκόγια είναι πολυεπίπεδη και καθοριστική τόσο για την ιστορία της τέχνης, όσο και για την ιστορία των ιδεών. Η σειρά δεν αποτελεί απλώς ένα σύνολο σατυρικών χαρακτικών, αλλά ένα πρωτομοντέρνο έργο κριτικής σκέψης, όπου η εικόνα λειτουργεί ως φιλοσοφικός, κοινωνικός και πολιτικός λόγος και ως γέφυρα ανάμεσα στο διαφωτισμό και το ρομαντισμό, προαναγγέλλοντας τη μοντέρνα αντίληψη για τον κατακαιρματισμένο άνθρωπο. Σας ευχαριστώ και να δώσω το λόγο στον κύριο Ευσταθόπουλο, ο οποίος θα μας μιλήσει για το μουσικό έργο. Καλησπέρα σας και από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή. Ο Μάριο Καστελνόβο Τεντέσκο, ένας από τους σημαντικότερους Ιταλούς συνθέτες του 20ου αιώνα, βρήκε στα Καπρίτσιος μια ανεξάντλητη πηγή έμπνευσης. Στην ομώνυμη σύνθεσή του περιλαμβάνονται 24 καπρίτσια για σόλο κιθάρα, τα οποία συνέθεσε μόλις σε 1,5 μήνα, στις αρχές του 1961, ύστερα από παρότρινση του διάσημου κιθαριστή Αντρέ Σεγκόβια. Κάθε κομμάτι αντιστοιχεί σε μία από τις χαλκογραφίες του Γκόγια και συνολικά η διάρκεια του έργου φτάνει γύρω στα 90 λεπτά. Η έκταση, η τεχνική πολυπλοκότητα και η εκφραστική δύναμη του κύκλου τον καθιστούν, όπως ο ίδιος ο συνθέτης δήλωσε, ως το πιο μεγαλόπνοο έργο του για κιθάρα. Η σχέση του συνθέτη με την κιθάρα και το Σεγκόβια είχε ήδη χτιστεί σε γερά θεμέλια από τη δεκαετία του 1930, όταν συνέθεσε το διάσημο Καπρίτσιο Διαμπόλικο ή το κονσέρτο του για κιθάρα το 1939. Παράλληλα, η έμπνευσή του από την ισπανική πολιτιστική κληρονομιά είναι έκδηλη σε έργα όπως το Ρομανσέρο Χιτάνο, βασισμένο πάνω στο έργο του Φεντερίκο Γκαρθία Λόρκα, για κιθάρα και χοροδία, ή το έργο το «Ο Πλατέρο και εγώ», που βασίζεται στο έργο του Ραμόν Χιμένεθ, για αφηγητή και κιθάρα. Ωστόσο, αν και γνώριζε την κιθάρα ήδη αρκετά χρόνια, η γραφή του παραμένει βαθιά ορχιστρική και πιανιστική, στοιχείο που καθιστά τα έργα ιδιαίτερα απαιτητικά για την κιθάρα, αλλά ταυτόχρονα εντυπωσιακά για τη διεύρυνση του ρεπερτορίου μας. Σε ορισμένα κομμάτια χρησιμοποιεί κιθαριστικά μοτίβα για να αναπτύξει παραδοσιακούς ισπανικούς χορούς όπως φαντάγκο, σεγιδίλιας, μπολέρο και χότα. Σε άλλα μιμείται χορούς μπαρόκ, ενώ πολύ συχνά αναδεικνύει την εξαιρετικά ανεπτυγμένη τεχνική της αντίστοιξης, ακόμα και σε έργα σειραϊκά. Με αφορμή την έκθεση Φραντσίσκο Γκόγια Λος Καπρίτσιος της Εθνικής Πινακοθήκης, επιλέξαμε με τους φοιτητές 16 καπρίτσια για την προετοιμασία της σημερινής συναυλίας σε συνδυασμό με την προβολή των αντίστοιχων αυθεντικών χαρακτικών. Μέσα από τη μουσική του Τεντέσκο, οι εικόνες του Γκόγια αποκτούν μια νέα οπτική στην ερμηνεία τους. Έχοντας γράψει μουσική για πάνω από 200 ταινίες για το Hollywood, ο Τεντέσκο είχε αναπτύξει έναν εξαιρετικά σαφή τρόπο αφήγησης και σύνθεσης εικόνων. Έτσι, με την παράλληλη προβολή των χαρακτικών, μπορούμε να ανατρέξουμε και στα δύο έργα, να εξετάσουμε πώς συνομιλούν μεταξύ τους και πώς το ένα εμπλουτίζει το νόημα του άλλου. Για εμάς, ως μουσικοί εκτελεστές, αυτή η διαδικασία αποτελεί μια μεγάλη ευκαιρία να οπτικοποιήσουμε τη μουσική γλώσσα, να εμβαθύνουμε στη μουσική ερμηνεία, ενώ για το κοινό η εμπειρία ενισχύεται δραστικά από τη συνύπαρξη ήχου και εικόνας. Με αυτόν τον στόχο δουλέψαμε στη διδασκαλία και στην προετοιμασία των έργων με τους φοιτητές κιθάρας του Τμήματος Μουσικών Σπουδών με έδρα την Άρτα.
Η σχολή αυτή, παρά τη σύντομη διάρκεια ίδρυσής της από το 2020, έχει παρουσιάσει μεγάλο έργο σε τοπικό επίπεδο, αλλά και σε κεντρικές αίθουσες όπως το Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης, των Αθηνών, στο Πανεπιστήμιο Ανίνων και σε προγράμματα ανταλλαγής στο εξωτερικό. Το Ελληνικό Πανεπιστήμιο και ειδικά οι παραστατικές σχολές της περιφέρειας, όπως αυτή των μουσικών σπουδών στην Άρτα, έχουν ανάγκη από εξωστρέφεια, ευκαιρίες ανάπτυξης και καλλιτεχνικής δράσης και φορείς που θα στηρίξουν τέτοιες προσπάθειες. Γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω θερμά την Εθνική Πινακοθήκη, τη Διευθύντρια κυρία Τσιάρα, την κυρία Ταβαντζή και ειδικά την κυρία Ιωάννου για το άμεσο αγκάλιασμα αυτής της ιδέας, την εξαιρετική παραγωγή και επικοινωνία που είχαμε και ελπίζω να είναι η αφορμή για περισσότερες συνεργασίες. Καλή θέαση και καλή ακρόαση.